αγγλικά. On the road to Mount Olympus. Καλησπέρα καταρχάς σε όλους. Εύχομαι να είστε καλά. Εγώ είμαι πάρα πολύ καλά. Κυρίως επειδή σε αυτές τις εκπομπές που κάνω, σαν αυτήν που κάνω τώρα δηλαδή, έχω πάντοτε την ευκαιρία να την κάνω από το κινητό, που σημαίνει ότι θα μπορέσουν να συνδεθούν πολύ περισσότεροι άνθρωποι από το κανάλι και άνθρωποι οι οποίοι δεν μπαίνουν σχεδόν ποτέ στα οριζόντια, τα βίντεο, επειδή ο αλγόριθμος, βλέπετε, επιλέγει όταν το βίντεο είναι οριζόντιο να το στέλνει στα πιο φανατικά μέλη της θετικής δοπαμίνης και επιλέγει κάποιους να τους αφήσει εκτός. Δεν έχω καταλάβει ακόμα για ποιο λόγο το κάνει αυτό. Ίσως ο αλγόριθμος να το κάνει επειδή θέλει να δώσει έτσι στίγμα ότι αυτοί οι άνθρωποι με παρακολουθούν περισσότερο και περισσότερη ώρα σε κάποια βίντεο, οπότε είναι λιγουλάκι λογικό. Λοιπόν, αυτή η εκπομπή είναι για σας, είναι και για μένα φυσικά. Θα καταλάβετε στη συνέχεια για ποιο λόγο το λέω. Πάμε καταρχάς να σας κάνω μία ερώτηση. Η ερώτηση είναι στη δημοσκόπηση. Έχουμε σήμερα να πούμε μπόλικα. Θα πούμε πάρα πολλά και θα πείτε και εσείς σήμερα πολλά πράγματα. Καταρχάς πίνουμε καφέ. Ένα αυτό. Πολύ σημαντική πληροφορία. Η πληροφορία της ημέρας δηλαδή. Πίνουμε καφέ. Είμαστε καλά. Γράφουμε μια καλησπέρα στο live chat. Έτσι. Και έχουμε την ευκαιρία σήμερα να κάνουμε δεσμούς. Bonding. Εντάξει. Σε εκπομπές σαν και αυτήν λοιπόν που τις κάνω από το κινητό, έχουμε πάντοτε την ευκαιρία να τα πούμε, να μου μιλήσετε, να ρωτήσετε πράγματα, να θέσετε ζητήματα, να θέσετε ερωτήματα, απορίες, να πείτε τη γνώμη σας ελεύθερα για οποιοδήποτε βίντεο σας απασχολεί και φυσικά εγώ θα σας λέω κάποια πράγματα που συμβαίνουν στο κανάλι, τα οποία εσείς δεν τα βλέπετε και συνήθως δεν έχετε την ευκαιρία να τα παρακολουθήσετε. Πίνουμε μια τζούρα και συνεχίζουμε. Λοιπόν, για να δούμε λίγο, μέχρι στιγμής έχουν συνδεθεί κάποιοι. Ο Σπύρος, η Μαρίτσα, Ντέκι, ο Χρήστος Αρβανίτης και η Πέννη. Καλησπέρα παιδιά, είμαι σίγουρος ότι θα μπουν κι άλλοι σε λιγάκι. Είναι Σάββατο, είναι μεσημέρι, είναι η καλύτερη ώρα για ζωντανή εκπομπή. Οπότε είμαι σίγουρος ότι θα μπουν κι άλλοι μέσα. Ποια είναι, έχω θέσει το ερώτημα στη δημοσκόπηση και θα σας διαβάσω σε λιγάκι ποιο ήταν το αποτέλεσμα της δημοσκόπησης που έγινε πριν λίγες μέρες στην κοινότητα του καναλιού μας και θέλω για άλλη μια φορά να το δω και εδώ. Γεωργία καλησπέρα. Ποια playlist της θετικής δοπαμίνης είναι η πιο αγαπημένη σας και πάμε να κοινοποιήσουμε το κανάλι αυτό σε όσο το δυνατόν πιο πολύ κόσμο. Έχω θέσει ως στόχο και είμαι σίγουρος ότι θα το πετύχω πριν τελειώσει το 2024 να είμαστε πάνω από 50.000 άτομα στο κανάλι. Μετά ο επόμενος στόχος θα είναι οι 100.000, αλλά πιστεύω ότι αυτό θα γίνει σε πιο μεγαλύτερο βάθος χρόνου. Καλησπέρα και στην Ξένια και τον Γιάννη. Λοιπόν, ποια είναι λοιπόν η πιο αγαπημένη σας playlist? Γεια σου Αντρέα. Είναι η αλήθεια για τον χριστιανισμό, ψηφίστε όσοι μπήκατε τώρα μόλις. Η συνωμοσία της Ταρτάρια, αρχαία ελληνική ιστορία και μυθολογία ή επικαιρότητα και ιστορικές έρευνες. Μέχρι στιγμής και σε λιγάκι που θα μπουν κι άλλοι, ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς, μέχρι στιγμής έχουν ψηφίσει 22 άτομα, το 52%, 23% απαντάει χριστιανισμός, το 21% τώρα παίζει αυτό, απαντάει Ταρτάρια, που είναι μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα θεωρία, το 21% λέει αρχαία ελληνική ιστορία και μυθολογία, έχουμε και εδώ κάτι πολύ σημαντικό για την Ηλία, για το Σαμικό, και ένα 8% αλλά παίζει αυτό, όπως είπα και πριν, απαντάει επικαιρότητα και ιστορικές έρευνες. Καλησπέρα και στην Άρτεμη, την Ηλιάνα μας και τον Γιώργο. Γεια σας παιδιά. Ωραία. Τώρα, θα μπορούσα, βλέπετε καταρχάς ότι έχω βάλει την επικεφαλίδα στα ελληνικά, στα γερμανικά και στα αγγλικά. Το βλέπουμε όλοι. Ωραία. Θα μπορούσα να το είχα βάλει και στα αλβανικά. Και ξέρετε γιατί? Και έχω πάθει σοκ. Θα σας διαβάσω τώρα λίγο τους υπότιτλους, που σημαίνει
ποιοι βλέπουν το κανάλι και με ποιους υπότιτλους. Ακούστε λίγο τώρα ποιοι παρακολουθούν το κανάλι, έτσι, και τι υπότιτλους βάζουν. Λοιπόν, τελευταίες 28 ημέρες θα σας διαβάσω τώρα. Είχαμε 324.196 προβολές. Εντάξει. Εκ των οποίων οι 207.528 ήταν χωρίς υπότιτλους, οι 97.448 ήταν στα ελληνικά, και θα πω μια παρένθεση πριν συνεχίσω. Ο αλγόριθμος κάθε χρόνο βελτιώνεται. Αναφέρομαι στον αλγόριθμο που κάνει τις μεταφράσεις, τις αυτόματες. Εντάξει, κάθε χρόνο βελτιώνεται. Ξέρω ότι πάρα πολλοί κόσμος θα ήθελε να έχει υπότιτλους ακριβίας, αλλά αυτό, παιδιά, είναι πάρα πολύ δύσκολο να γίνει. Πάρα πολύ δύσκολο. Θα πρέπει να δαπανίσω ολόκληρη τη ζωή μου για να βάλω υπότιτλους. Οπότε μας ικανοποιεί το γεγονός ότι ο αλγόριθμος δίνει μία προσέγγιση περίπου 70 με 80%. Εντάξει, ούτε τέλεια, αλλά ούτε και άσχημα, για κάποιον που θέλει να μπει στο νόημα. Δεν θα πιάσει ενδεχομένως την αργό, ο αλγόριθμος δεν θα πιάσει κάποιες συγκεκριμένες έννοιες ο αλγόριθμος, αλλά κάθε χρόνο βελτιώνεται, που σημαίνει ότι είμαστε καλά. Λοιπόν, εντάξει, ελληνικούς υπότιτλους 97.448, αγγλικούς 5.286, και πιστέψτε με, προσπαθώ να βάζω σε όλες τις εκπομπές, μόλις τελειώνουν και ο αλγόριθμος μου δίνει την ευκαιρία, βάζω επιτόπου κιόλας τους υπότιτλους. Λοιπόν, που είμαστε? Ελληνικά, γερμανικά, αγγλικά, γερμανικά μετά τρίτη, 1903 προβολές με υπότιτλους γερμανικούς, και έρχεται η έκπληξη. Νούμερο 4. Αλβανικά. Και έχω πάθει σοκ. Έχω πάθει σοκ. Όχι αυτόματη μετάφραση. Έτσι. Που σημαίνει ότι εγώ έχω μπει στον κόπο, έχω βάλει τους αλβανικούς υπότιτλους και έχω βάλει και αλβανικό τίτλο στην εκπομπή. Νούμερο 4 λοιπόν είναι αλβανικά. 209 προβολές. Νούμερο 5. Ρωσικά. Ρωσικά. Ίσως με την Ταρτάρια, ίσως και με τον Πούτιν. Με τον Άσαντ. Η επικαιρότητα που έπαιξε. Οπότε νούμερο 5. Ρωσικά. 195. Νούμερο 6. Γαλλικά. Νούμερο 7. Βουλγαρικά. Εντυπωσιακό. 160 προβολές στα βουλγαρικά υπότιτλοι. Νούμερο 7. Συγγνώμη, 1, 2, βασικά τα ελληνικά να μην τα βάζω. 1, 2, 3, 4, 5, 6 βουλγαρικά, 7 ιταλικά και 8 τουρκικά. Και λέω, what the hell, man? 8η γλώσσα σε υπότιτλους που με παρακολουθούν είναι τα τουρκικά. 101 υπότιτλοι. Νούμερο 9, Σουηδικά. Να είστε καλά οι Έλληνες της Σουηδίας. Βλέπω ότι πάρα πολλοί Έλληνες της Σουηδίας με παρακολουθούν. Νούμερο 10 είναι τα Εσπανιόλ. 70 υπότιτλοι. Νούμερο 11 είναι τα Ολλανδικά. 50. Νούμερο 12 είναι τα Ρουμάνικα. Νούμερο 13 Γεωργιανά. Νούμερο 14 είναι τα Αράβικα. Τα Αράβικα, ρε φίλε, να σε καλά, ρε Πένι. Ναι, τα Αράβικα. Πώς έγινε αυτό τώρα, δεν ξέρω. Βάλω χαλαλαλγιού. Τι γίνεται με τα Αράβικα? Λοιπόν, και νούμερο 15 νομίζω είναι τα Τσέχικα. Ναι, τα Τσέχικα. 15. Μετά έχει αυτόματες μεταφράσεις. Έχω 6 μεταφράσεις από το Βιετνάμ. Αυτόματες. Δεν ξέρω τι έπαιξε με το Βιετνάμ. Έχω άλλες 5 από Αζερμπαϊτζάν.
Από ποιο βίντεο τώρα κάτι έφαγαν σκάλωμα κάποιοι. Τσέχικα, ισπανικά, ιταλικά. Πιο πάνω έχει φυσικά αυτόματη μετάφραση ρώσικα, τουρκικά, αραβικά, κάποιες λίγες. Έχω 2 εβραϊκά, 2 φιλανδικά και 2 νορβηγικά. Προβολές είναι αυτά, έτσι. Και 2 πολωνικά. Και έχω και μία στην γλώσσα των Αϊμάρα. Δεν γίνεται, ρε φίλε. Δεν γίνεται. Σουαχίλι, δεν ξέρω, έχω Σουαχίλι. Νομίζω πως δεν πρέπει να έχω Σουαχίλι. Όχι, Σουαχίλι δεν έχω. Ούγκρικα έχω. Αρμένικα, εβραϊκά, κάτι ελάχιστα. Ιαπωνικά 48 δευτερόλεπτα. Αυτό το ιαπωνικό ίσως να είναι από το Breath of Fire. Εντάξει, από την ιστορία του τελευταίου δράκου παίρνει και λοιποί φίλοι. Ποια λυπικά είναι ο Ευρυπίδης, ο Ηλίας ο Ξενιτίδης, η Γεωργία Καρά, την ανέφερα, Metatron Angel, μέχρι στιγμής, ναι, το Αϊμάρα πατήθηκε κατά λάθος. Δεν παίζει, λέει. Ναι, ίσως. Πραγματικά δεν ξέρω, Ηλιάνα, και τι έπαιξε. Με τα Αϊμάρα. Λοιπόν, με μια πρώτη έτσι ματιά, αυτές είναι οι γλώσσες. Με έκανε εντύπωση. Αλβανικά νούμερο 3. Τα λέω καλά, γιατί ναι, νομίζω αφού είναι, ναι, είναι αγγλικά, για τα ελληνικά εντάξει. Είναι αγγλικά, γερμανικά, αλβανικά, ρώσικα, γαλλικά, βουλγάρικα, ιταλικά και τουρκικά. Αυτές είναι, τουρκικά, είναι οι πιο κορυφαίες γλώσσες που παρακολουθούν την θετική ντοπαμίνη. Λοιπόν, τώρα πάμε στην ψηφοφορία που σας είχα πει. 838 είναι οι ψήφοι. Ποια playlist της θετικής ντοπαμίνης είναι αγαπημένη σας? Το κάνω λίγο έτσι γιατί τα βλέπω στον υπολογιστή που είναι πίσω. Λοιπόν, πριν από 7 μέρες την έβαλα. Για να δούμε. 42% ψήφισε το χριστιανισμό. Τα ακούτε οι φίλοι μου οι χριστιανοί? Που δεν με γουστάρετε κιόλας. Λοιπόν, 42%. Αυτό το περίμενα, ήταν αναμενόμενο κάποια στιγμή ότι ο κόσμος θα καταλάβαινε για αυτό το θέμα. Έτσι τι παίζει. Νούμερο 2 σε ψήφους ήρθε αρχαία ελληνική ιστορία, μυθολογία και αρχαιολογία, 25%. 20% ψήφισε η συνωμοσία της Ταρτάρια, που εγώ είμαι ανάμεσα, δηλαδή αν με ρωτήσετε τώρα θετική, τι ψηφίζεις εσύ? Τι σ' αρέσει? Όχι τι είσαι πιο καλός. Πιο καλός είμαι σίγουρα στο χριστιανισμό. Σίγουρα. Τι σ' αρέσει εσένα? Θα ψήφιζα Ταρτάρια. 100%. Δεν υπήρχε περίπτωση να με ρωτήσει κάποιος ποια playlist, ας πούμε, είναι αγαπημένη σου. Θα ψήφιζα τυφλά σχεδόν, έτσι, ότι είναι η playlist για την Ταρτάρια. Δεν το συζητάμε αυτό καν. Δεύτερη θα ερχόταν για μένα ο χριστιανισμός και μετά φυσικά όλες οι υπόλοιπες ιστορικές έρευνες. Τρίτη βασικά θα βάζα την επικαιρότητα. Λοιπόν, και ένα 13%, πόσο είναι? 13% ψήφισε θεωρίες συνωμοσίας, ιστορικές έρευνες, παράξενα και ανεξήγητα. Τώρα, τι θα κάνουμε τώρα? Πάμε καταρχάς να διαβάσουμε κάποια σχόλια. Και φυσικά δεν θα διαβάσω τα τοξικά σχόλια. Να μου λείπουνε. Έτσι. Θα διαβάσω κάποια από τα σχόλια σας. Πάμε λίγο στην κοινότητα. Να δω λίγο αν υπάρχει. Θα μου είναι λίγο δύσκολο γιατί είμαι τώρα ζωντανά από το κινητό. Λοιπόν, ο Σπύρος Κέσκος έτσι γράφει. Αδερφέ, πρέπει ο κόσμος να μάθει την αλήθεια στο βίντεο για τον Ζελένσκι. Ένας άλλος είναι βαλτός από τη συμμαχία. Όλα αυτά που βλέπουμε είναι μια ταινία. Έπρεπε να καθαρίσουν τα τούνελ και τα εργαστήρια. Δεν βρέθηκαν εργαστήρια, δεν βρέθηκαν ποτέ τούνελ στην Ουκρανία. Το σχολιάζω τώρα αυτό παράλληλα, έτσι. Δεν βρέθηκε τίποτα από όλα αυτά. Εγώ τα ψάξα πάρα πολύ καλά. Για τον φίλο που γράφει το σχόλιο, τον Σπύρο, δεν βρέθηκε τίποτα από όλα αυτά. Λοιπόν, πάμε στην αγαπημένη μου, στην πολύ αγαπημένη μου Ευανθία Καζαντζίδου, η οποία γράφει κιόλας. Με ενημερώνει το YouTube, κάτσε λίγο να τη βάλω. Να τη βάλω, μπορώ.
Ναι, αυτό δεν το θέλω τώρα. Έτσι. Να το βάλω λίγο πιο εδώ, έτσι. Να έρθω και λίγο πιο μπροστά. Έτσι, για να μπορώ, επειδή ο υπολογιστής είναι εδώ, να διαβάζω απευθείας τα σχόλιά σας. Τι λέτε. Λοιπόν, Ευανθία μου, εκπληκτικά όλα αυτά λέει. Το μέγεθος του ψεύδους με το οποίο ποτίζεται η κοινωνία δεν μπορεί να μετρηθεί. Δείτε δηλαδή, υπάρχουν statements, δηλώσεις, σχόλια, τα οποία είναι από εσάς. Δεν τα λέω μόνο εγώ. Γιατί ο κόσμος μπορεί να μπει, να δει ένα βίντεο μου και να πει so what. Ναι, so what, αλλά δεν είναι ακριβώς so what. Ο θετικός έχει ιχνηλατήσει κάτι πάρα πολύ σημαντικό και είμαστε σε πολύ καλό δρόμο. Άσχετα από αλγόριθμος, επαναλαμβάνω, μας πηδάει με την πρώτη ευκαιρία. Δεν πειράζει. Οι Τούρκοι λένε ναι είσαι. Και τι έγινε, δεν πειράζει. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τι λέει, να συνεχίσουμε. Αυτά τα κτίρια πρέπει να ήταν, κάτσε λίγο γιατί θέλω λίγο ακόμα. Α, μπράβο, τώρα είμαστε τέλεια. Εδώ, ωραία, τέλεια. Ωραία. Αυτά τα κτίρια πρέπει να ήταν πάρα πολύ παλαιότερα από όσο νομίζουμε ακόμα και εμείς. Εκείνοι οι τεραστίας διαμέτρου κύονες, αυτό που έλεγα και εγώ, που φωτογραφήθηκαν από κοντινή απόσταση, έχουν σημεία φθοράς του χρόνου που λογικά μας ανάγουν πάρα πολλά χρόνια πίσω, μην μιλήσω για εκατονταετίες. Λοιπόν, Ευανθία μου, συμφωνώ απόλυτα. Και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα για την Ταρτάρια. Τα κτίρια φαίνονται ότι είναι πολυκυρισμένα, είναι παμπάλαια και είναι από έναν μασονικό τεκτονικό πολιτισμό, έτσι θα τον ονομάσω, ο οποίος δεν έχει σχέση με αυτά που λέμε εμείς τώρα σήμερα μασονία, καμία σχέση. Χτίστες απείρου κάλους θα τους αποκαλέσω, οι οποίοι άνθρωποι είτε καταστράφηκαν από κάτι που δεν μπορούμε να καταλάβουμε, είτε κατακτήθηκαν ολοκληρωτικά. Αναφέρομαι στην playlist μου και την Ταρτάρια. Έτσι, το σχόλιο που κάνει η Ευανθία μου είναι από την Ταρτάρια. Λοιπόν, να διαβάσω λίγο ένα σχόλιο της Άρτεμις που λέει: Γιάννη μου, χαίρομαι πολύ που σε παρακολουθώ από Κύπρο, με αφύπνισες εσύ και ο Κοσμάς. Να είσαι καλά. Να είσαι καλά, Άρτεμι. Χαίρομαι πάρα πολύ που με βλέπει ο κόσμος από την Κύπρο, που με πιστεύει ο κόσμος, που με εμπιστεύεται. Έτσι, αυτό το μουτράκι το έχουν δει πάρα πολύ. Άλλοι το πίστεψαν, άλλοι όχι. Και εμείς συνεχίζουμε και βαράμε. Ο καθένας ό,τι πιστέψει και ό,τι επιλογή θέλει να κάνει, ας την κάνει η Άρτεμις. Λοιπόν, Warrior Soul, που έχει πάρει επίσης κορυφαίος σχολιαστής, έλαβε λέει έναν από τους ψηλότερους αριθμούς καρδιών από εσάς. Όλες μου αρέσουν, Γιάννη, δεν έχω κάποια παραπάνω, όλα τα θέματα με ενδιαφέρουν, κάνεις τις καλύτερες έρευνες. Αυτό είναι από την Warrior Soul. Λοιπόν, Ρούλα Παπαμιχαήλ είναι ηθοποιός, για το Ζελένσκι είναι το σχόλιο. Οι ίδιοι το γνωστοποίησαν και άλλοι καλλιτέχνες έχουν χρησιμοποιηθεί από την Αμερική. Εν τω μεταξύ, αν είναι όλοι αυτοί ηθοποιοί, είναι όλοι? Δηλαδή, όλοι είναι ηθοποιοί? Τι λέτε? Δηλαδή και ο Ζελές, και ο Πούτιν, και ο Λαυρόφ, ή αυτοί δεν είναι, τους εξαιρούμε? Και ο Τραμπ, και ο Ομπάμα, και ο Μπούς, είναι όλοι αυτοί ηθοποιοί? Δηλαδή, παίζουν όλοι ο Άσαντ ένα παγκόσμιο παιχνίδι μέχρι τελικά να τους πάρουν το κεφάλι? Γνώμη, τι λέτε γι' αυτό? Ο Paul D4Y, έτσι το διαβάζω, λέει: για διόρυγα Κορίνθου, το μέγα μυστικό, γνωρίζει κανείς τι συμβαίνει εκεί? Για ψάξτε το λίγο και τα λέμε. Γεια. Πάρε και εσύ μια καρδιά. Μας βάζεις δύσκολα. Είμαστε και της αρχαιολογίας. Λοιπόν, πάλι ο Πολ, ο ίδιος, για Ταρτάρια λέει
Τρώτε παραμύθια. Δεν νομίζω. Βιασύνη Γιάννη. John Levi Lucius Aurelius. Flat Earth British. Τα λένε, λέει, χρόνια και τους χλεβάζουν. Γιατί λέει ότι τρώτε παραμύθια? Μια χαρά τα βγάζουμε εμείς έξω στη φόρα. Τους χλεβάζουν. Ένας χάρτης δεν λέει τίποτα. Σύντομα θα αλλάξει γνώμη, Γιάννη, για ταρτοβάρβαρους. Γεια. Όχι. Δεν είναι. Αυτός ο άνθρωπος στο σχόλιο αυτό παίρνει dislike τώρα, εννοείται. Παίρνει dislike και δεν έχει παρακολουθήσει τις εκπομπές μου. Έχει κάνει ένα κλικ και έχει φύγει κατευθείαν. Έχει γράψει δηλαδή το σχόλιο του άνθρωπος και όπως ήταν έφυγε. Για ποιο λόγο το λέω? Λέει ταρτοβάρβαρους. Ωραία. Αν είχε παρακολουθήσει τις εκπομπές μου, θα ήξερε ότι εγώ το ξεκαθαρίζω ότι δεν υπάρχει περίπτωση να έχουν σχέση αυτά ούτε με τη Ρωσία, ούτε με τους Τάταρους. Ούτε με τη Ρωσία, ούτε με τους Τάταρους. Ούτε με τον Πούτιν, ούτε με τους αρχαίους σκύθες, ούτε με τους αρχαίους κατοίκους της γεωγραφικής περιοχής που λέγεται σήμερα Ρωσία. Αυτό το ξεκαθάρισα. Τώρα, αν είχε παρακολουθήσει ο Πολ το βίντεο, θα το γνώριζε. Μάλλον όμως δεν το παρακολούθησε. Και γι' αυτό και βιάστηκε να γράψει αυτό το έτσι κάπως βιαστικό σχόλιο. Πάμε παρακάτω. Κάτσε λίγο να δω αν μου γράφετε και εσείς σχόλια. Μου γράφει, πώς θα γίνει αυτό να το πάρω? Ένα λεπτό λίγο. Τέλεια. Τέλεια, ωραία. Μετέφερα τα σχόλια σας αριστερά πάνω, να μπορώ να διαβάζω λίγο και το live chat, ρε παιδιά. Η Ηλιάνα μου γράφει, μετά τον λέει, ο αλγόριθμος είναι χριστιανός. Η Ηλιάνα, Γιάννη, επειδή το σοκ είναι μεγάλο και ο εγκέφαλος είναι μαθημένος να φέρνει αντιστάσεις, σε μένα θα φέρεις αντιστάσεις. Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που έρχεται στο μυαλό, υπάρχει περίπτωση να είναι φτιαγμένες με AI? Δεν νομίζω, γιατί αυτά τα βίντεο υπήρχαν, φαντάζομαι, και οι φωτογραφίες από το 90 και πιο πριν. Όλα αυτά τα βίντεο είναι παμπάλαια, τα οποία τα έχουν βγάλει οι κρατικές βιβλιοθήκες της Αμερικής. Έτσι. Για να ξέρουμε, ας πούμε, λίγο τι συμβαίνει. Έτσι. Λοιπόν. Τι λέει η Λιάννα? Όχι σε σένα, καλέ. Σε αυτά που... Ναι, το κατάλαβα που λες, αυτό που λες. Σε αυτά που ναι, σε αυτά που βλέπουμε λέγεται ταρτάρια. Δεν νομίζω. Δεν νομίζω. Γιατί είναι... θα το ξέραμε. Εφόσον τα βίντεο αυτά είναι πολύ παλιά, έτσι, και κυκλοφόρησαν, το πιο πιθανό σενάριο δεν είναι να είναι staged, να είναι fake δηλαδή τα βίντεο, όσο το ότι είναι ηθοποιοί αυτοί που παίζουν μέσα στα βίντεο αυτά. Τα έχουν στήσει έτσι, ούτως ώστε να φαίνεται ότι είναι ηθοποιοί. Και αν προσέξετε καλά τον κόσμο, σε πολλά από τα βίντεο αυτά, φαίνεται ότι είναι σαν ηθοποιοί. Συνεχίζουμε. Θανάσης Βοιατζάκης, θετική καλημέρα. SOS. Δέστε Ουρουγουάη Μοντεβιδέο, έχεις πάρει καρδιά, την πλατεία και πέστε μου τι τεχνική είναι αυτή. Φίλος που είναι δάσκαλος μου έστειλε κάποιες, αλλά εσείς μπείτε στους χάρτες για να μην υπάρχει καμία αμφιβολία. Τα έχω δει, Θανάση. Τα έχω δει για το Μοντεβιδέο, όπως έχω δει για ολόκληρο τον κόσμο βασικά. Καταπληκτικά κτίσματα, θα τα αναφέρουμε στο μέλλον. Να πούμε και για το Μοντεβιδέο, ότι υπάρχουν 4.000, όχι 4 εκατομμύρια, 4.000 Ουρουγουανοί που ξέρουν άψογα τα ελληνικά. Εντάξει, και μαθαίνουν ελληνικά. Λοιπόν, το γιατί στο μέλλον. Το απαντάω, τα έχω δει όλα αυτά, δεν μπορεί να είναι όλα συμπτώσεις. Ναι, εντάξει, λέει ο Θανάσης, συμφωνούμε όπως λες, να δει ο κόσμος και να κρίνει. Δεν είχα αμφιβολία ότι εσύ ειδικά δεν θα είχες υλικό και αποδείξεις. Θανάση, πάρε και μια καρδιά. Υλικό και αποδείξεις δώσαμε στη χθεσινή εκπομπή, αν δεν την έχετε δει. Γιατί βλέπω ότι τώρα την βλέπουνε. Μαλάκα, τι γίνεται, γαμιέσαι αλγόριθμε. 78 άτομα την ώρα τη βλέπουνε. Και έχει κάνει. What the fuck, ρε φίλε.
Αγάμισου. Έχει κάνει 2.989 προβολές και το βλέπουν 78 άτομα την ώρα. Το βίντεο που έκανα χθες για την Ταρτάρια. Αποδείξεις ότι σας είπαν ψέματα για τους Έλληνες. Ναι ρε φίλε τώρα. Με δουλεύεις ρε φίλε. Τράβα γάμισου. Τράβα και γάμισου. Πάρα πολύ πεσμένες οι προβολές στο βίντεο αυτό, παιδιά. Δεν γίνεται. Δεν υπάρχει. Τώρα όσο και να κράξω δεν πρόκειται φυσικά να αλλάξει κάτι, γιατί είναι επιλογή καθαρά του αλγόριθμου το να μην προωθήσει, έτσι, το συγκεκριμένο το βίντεο. Είναι καθαρά επιλογή του αλγόριθμου. Δεν πάω εγώ να χτυπήσω τον κόλλο μου κάτω, δεν πάει να κάνετε 700.000 κοινοποιήσεις. Θα φαίνεται ότι έκανε 3-4 προβολές. Λοιπόν, το ξεπερνάμε όμως αυτό, καθώς αυτό είναι ένα ζήτημα του αλγόριθμου. Για να συνεχίσουμε. Χρήστος Κοντοπάνος, πριν από 2 ώρες. Θετικέ, η χθεσινή εκπομπή ήταν υπέροχη, μακράν η καλύτερη, μπράβο σου. Αναφέρεται στο βίντεο για την Ταρτάρια. Αποδείξεις ότι σας είπαν ψέματα. Για να συνεχίσουμε. Ο Κρίς Μενίκου έχει ένα ωραίο σχόλιο. Καλημέρα Γιάννη. Κατά τη γνώμη μου ο κόσμος διοικείται από 3 ειδών πολιτικούς. Τους αιμοσταγείς δικτάτορες, τα διεφθαρμένα κοπρόσκυλα και από ηλίθιους και πανηλίθιους. Τέλειο σχόλιο. Καλημέρα στον Κρίς. Για να δούμε. Άλλος. Πάρε και σε άλλη μια καρδιά, Θανάση. Ελληνής. Καλημέρα σε όλους. Μήπως υπήρξε κάποια αντίδραση από τους Ουκρανούς? Και να υπήρξε, θα το μάθουμε. Αυτός λέει τους αξίζει, αυτόν έχουν. Δεν νομίζω. Ο Ουκρανικός λαός είναι πολύ ανώτερος από τον Ζελένσκι. Ελληνής. Σου έκανα like και το παίρνω πίσω. Γιατί το παίρνω πίσω? Γιατί μιλάς πάρα πολύ σκληρά για έναν λαό που δεν το γνωρίζεις. Και λέει μετά, εμείς εδώ έχουμε καλύτερους τις τελευταίες δεκαετίες. Γιατί αυτοί μας αξίζουν και εμάς. Αν το πας έτσι. Εμάς μας αξίζουν αυτοί. Σε παρακαλώ. Δεν είναι έτσι. Για να συνεχίσουμε. Για την Ταρτάρια, ο G Golden, G Golden D ή G Gold End, κάπως έτσι. Είναι μέλος εδώ και 1 μήνα. Γράφτηκε πριν από 1 χρόνο στο κανάλι και λέει ατράνταχτα επιχειρήματα και εκπληκτικές κατασκευές. Αναφέρεται στο βίντεο μου το χθεσινό για την Ταρτάρια. Λέει και καρδιά. Είναι αδύνατον, λέει, να τα έφτιαξαν οι κατσαπλιάδες όπως λες θετικέ. Πολλά συγχαρητήρια για τη δουλειά σου, αλλά πρόσεχε το λεξιλόγιο σου ώρες, σε καταλαβαίνω βέβαια. Θα τα λέω στα τουρκικά για αυτούς εκεί πέρα τους κατσαπλιάδες. Δες εδώ αυτή τη φλέβα τη βλέπεις και άλλη μία εδώ. Δεν μαλάκα. Αφού με τρελαίνουνε. Με φτάνουν στα όρια μου, έτσι. Λοιπόν, ποιοι άλλοι μπήκανε τώρα και είναι στο ζωντανό και βλέπουνε? Αποστόλης Νίκου. Κάτσε γιατί τώρα βλέπω, παιδιά. Πόπι Ευθυμίου, Γιώργος Τζορτς Τσάγκος, Τσάρλι. Γιατί κάνεις, λέει, μια χαρά. Τόνι Λεβεντέλης, Νατάσα, αυτή μέχρι στιγμής. Ωραία. Τι λέει? Το τοπονύμιο λέει Ταρτάρια. Από πού προέρχεται? Προφανώς μετά από τα Τάρταρα. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση, έτσι. Αλλά εμείς είχαμε εξηγήσει, έτσι. Τι παίζει? Ότι το όνομα αυτό είναι κατά συνθήκη. Δεν πρέπει να λεγότανε Ταρτάρια. Εντάξει.
Απλά έτσι το ονόμασαν κάποιοι ρωσολάγνοι tiktokers και youtubers. Εντάξει, μεταξύ αυτών και εγώ. Όχι επειδή ήθελα. Ωραία. Απλά επειδή είχε πιάσει ήδη το όνομα και λέω τώρα δεν γίνεται εγώ να το αλλάξω. Κάτσε λίγο να το κάνω πιο ωραία την κάμερα να με βλέπετε. Τέλεια, ωραία. Λέω τώρα δεν γίνεται να αλλάξει αυτό το πράγμα. Γεια σου Ελευθέριε Μήτρου. Τι θα κάνω, γεια σου Προμηθέα. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Ωραίο σχόλιο από τον Προμηθέα, λέει: χαίρετε σε όλους, τη dedication. Η αιτία της αφύπνισής μου, το λιγότερο που μπορώ να πω, είναι ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Τιμή μου. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Πάρα πολλοί κόσμος έχει συνδεθεί. Ωραία. Ήρθε και το ξωτικό μας. Καλησπέρα λέει σε όλους. Τώρα μόλις συντονίστηκα. Καλησπέρα στο ξωτικό μας. Με το όμορφο το όνομα. Λοιπόν, να συνεχίσουμε με τα σχόλια, παιδιά. Διαβάζουμε σχόλια. Για όσους έχετε μπει τώρα, κάντε κοινοποίηση. Διαβάζουμε σχόλια του κόσμου. Να σας πω λίγο τι αναφέρεται. NT και κάτι άλλα. Δεν μου βγάζει όνομα. Οβελίσκους. Μπροστά σε κεντρικά σημεία σε διάφορα κράτη. Π.χ. απέναντι από το Λευκό Οίκο. Washington Monument. Μήπως θεωρούν ότι είναι απόγονοι των Φαραώ και όλα τα άλλα ιστορικά να τα εξαφανίσουν τον τρόπο τους. Θα πάρεις ένα like. Όχι. Οι οβελίσκοι που είναι εκεί έχουν συγκεκριμένη δουλειά να κάνουν, φίλε μου. Συγκεκριμένη δουλειά. Για να δούμε παρακάτω. Βαλεντίνα Στρατάκη. Αρχαία Ολύμπια. Κτίσματα εκατοντάδων χιλιάδων χρόνων, βλέπετε. Είμαστε όλοι τρελοί. Εγώ πρώτος δηλαδή από όλους. Ή κάτι παίζεται εδώ πέρα. Δεν μπορεί. Δείτε λίγο τι λέει η Βαλεντίνα. Αρχαία Ολύμπια κτίσματα εκατοντάδων χιλιάδων χρόνων. Σε όλο τον πλανήτη. Όσα και να γκρεμίσουν η γη ξερνάει. Ελλάδα. Σκέψου κάτω από το έδαφος που πατάμε. Εννοεί την Ελλάδα. Πάρε καρδούλα. Μ' άρεσε πάρα πολύ το σχόλιο σου. Ωραία. Σε ένα άλλο η Γεωργία λέει, μάλλον για το Ζελέ, αν είναι ποτέ δυνατόν οι άνθρωποι, το βάζει σε Ausrufezeichen πολύ Γερμανοί, λοιπόν, οι άνθρωποι αυτοί έχουν εξουσία στα χέρια τους, καραγκιόζηλίκια. Ναι, όσο και αν δεν το πιστεύεις Γεωργία, αυτοί οι άνθρωποι έχουν εξουσία στα χέρια τους, γιατί κάποιοι τους την δίνουν. Για να συνεχίσουμε. Ο Σελίμ Αμπές για την βλάστηση που έδειχνα στο βίντεο με την ταρτάρια, λέει η βλάστηση είναι αφρικανική. Δεν ξέρω αν με τρολάρει ή όχι. Λοιπόν, ωραίος. Λοιπόν, κάτσε λίγο να δω κι άλλα. Η Νικολέτα Νικολάου κάνει ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο. Και πού να έρθει η ώρα να μάθετε από τον Πούτιν πως ο Χριστός ήταν μαύρος στο δέρμα και όχι λευκός. Γιατί όντως αν υπήρξε κάποιο ιστορικό πρόσωπο σημιτικής καταγωγής ή αραβοσημιτικής, δεν μπορεί να ήταν Καστανούλης και Ξανθούλης με μακριά κόμη, που απαγορευόταν αυτό στους Φαρισαίους. Μακριά κόμη, ξανθιά κόμη, Απολώνιος Τιανέας, Τρόλαρε τους θετικέ. Έτσι είναι, εντάξει, τώρα τι να λέμε. Αυτά είναι ψηλά γράμματα. Εκεί να δεις, λέει, απογοήτευση, ο δυτικός κόσμος. Σας βλέπω, λέει, για κατάθλιψη και μάλλον ενδοφλέβεια. Αλλά κάποιοι περιμένουμε αυτή τη στιγμή σαν τρελή. Τη στιγμή της αλήθειας. Όλα ξεκίνησαν από την Αιθιοπία. Η πρώτη γνήσια βίβλος γράφτηκε πρώτα εκεί. Πολύ πριν την ύπαρξη του Ισραήλ. Θα συμφωνήσω. Πρέπει να το έχει ψάξει πάρα πολύ καλά η Νικολέτα για να γράφει ένα τόσο έξυπνο και ψαγμένο σχόλιο. Γιατί?
η αρχαιότερη βίβλος που είναι διαθέσιμη και από τις πιο γνήσιες, όλος τυχαίως, γεια σου Βερόνικα, είναι στα αιθιοπικά. Και οι δε Αιθίωπες λένε ότι οι πρώτοι γνήσιοι Εβραίοι στο θρήσκευμα ανέβηκαν από την Αφρική προς τα πάνω, προς την Αιθιοπία, και ότι όλα τα μέρη τα οποία αναφέρονται στην Καινή Διαθήκη είναι αφρικανικά υποαιθιοπικά μέρη. Τι σας λέω τώρα, αφρικανικά υποαιθιοπικά μέρη, και όσο ανεβαίνεις τόσο φτάνεις στα γνήσια αυτά μέρη. Το σημερινό δε Ισραήλ, το οποίο το ιδρύσανε οι Σιωνιστές, είναι μια αντιγραφή του αρχαίου Ισραήλ της Αιθιοπίας. Τι μαθαίνεις όταν βλέπεις θετική ντοπαμίνη. Πω. Εγκεφαλικά, εγκεφαλικά. Να ξέρετε, αυτό το σενάριο παίζει πάρα πολύ με την Αιθιοπία. Πάρα πολύ. Λοιπόν, καλησπέρα και στον Τέο Μάρκου. Να συνεχίσουμε. Γράψτε μια καλησπέρα όσοι μπαίνετε, όσοι συνδέεστε, να ξέρω, να βλέπω nicknames, να σας ξέρω, σιγά σιγά να σας μαθαίνω, έτσι, γιατί είστε πάρα πολλοί πλέον. Κάποιους δεν τους ξέρω καν. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε όμως με τα σχόλια του καναλιού. Γιάννη μου, υπήρξαν άραγε στην Ελλάδα τέτοια κτίρια, ρωτάει ο Γιώργος Μασάρος. 100% υπήρξαν. Απλά εμείς βλέπουμε στην εποχή μας μόνο τα απομεινάρια. Εν τω μεταξύ στο live έγραψε ένα ωραίο σχόλιο η Ξένια, ο Οδυσσέος. Για διαβάστε λίγο τι λέει η Ξένια για την τέτοια αγιογράφηση που έκανε. Κάνει αγιογραφήσεις. Λοιπόν, εδώ έχει έναν ο οποίος ψοφάει για μπαν και φεύγει, παίρνει τον πούλο. Έριχνε κάτι προσβολές για μένα. Πόντιε, μαλάκα, τι κάνεις, σκάβεις και τέτοια. Ένας από τους πολλούς. Λοιπόν, ο Σελίμ γράφει καλά, μην πας μακριά. Κάνε εκπομπή για την Αθήνα, να δεις πόσα κτίρια ταρτάρια γκρέμισαν. Ναι, εντάξει παιδιά, τα λέμε ταρτάρια για να καταλαβαίνουμε. Πάρα πολλά κτίρια υπήρχαν και στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, Σελίμ και αγαπητοί μου φίλοι. Εντάξει, πάρα πολλά κτίρια. Και σε λίγες ημέρες θα κάνουμε για το κτίριο του Καραθανασόπουλου στο Φάληρο. Εντάξει, να το δείτε το βίντεο εκείνο. Κάντε εγγραφή όσοι με βλέπετε πρώτη φορά. Λοιπόν, ναι, αυτό που λέει το εξωτικό μας. Όσοι ξεμένουν από επιχειρήματα, με βρίζουν. Είναι κάτι. Αυτό είναι κάτι το οποίο είναι συνηθισμένο. Λοιπόν, από εκεί πέρασε ο Μέγας Αλέξανδρος, μου γράφει ο Τσουλφάς, έτσι γράφει, Τσουλφάς 1962, σπάνιο, για το βίντεο μου, σπάνιο ελληνικό έβριμα στο Τατζικιστάν. Like. Πάλι ο Σελίμ Αμπές με 2B. Δεν είναι μόνο αυτό, λέει, είναι πολύ λίγος ο κόσμος και εξαθλιωμένος πώς ήταν να χτίζει έτσι το Παρίσι μετά τις φωνικές πυρκαγιές. Πού βρήκαν τα χρήματα. Αναφέρεται στο βίντεο μου για την Ταρτάρια πάλι, που κάναμε χθες. Ευστράτιος Παπάς λέει, πώς σε λένε. Υπάρχει το μπίο μου από κάτω στην εκπομπή. Θα το δεις. Σήμερα οι Παριζιάνοι, πόσο κόσμο λέει χρειάστηκαν για την Ταρτάρια. Σήμερα οι Παριζιάνοι είναι 2 εκατομμύρια, τότε ήταν μερικές χιλιάδες και έχτισαν την πόλη ολόκληρη την ίδια περίοδο.
Αυτό αναρωτιέμαι κι εγώ, Σελίμ. Δεν παίζει. Ή όπως λέει ένας φίλος μου από την Κάλυμνο, δεν παίζει. Γεια σου κάτι, πανέξυπνη κάτι, που μας, με τα σχόλιά σου χθες στο βίντεο για την Ταρτάρια, συγχαρητήρια. Συνεχίζουμε. Πάλι ο Σελίμ, τρομερός σχολιαστής. Και από πού ήρθαν τα χρήματα για να χτιστούν όλα αυτά? Έχει πάρει ήδη 3 like το σχολείο του. Όπως με τον COVID που μας πλήρωσαν για να μην δουλεύουμε. Για να μας πούνε. Για να μας πούνε. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Έχουμε ωραία τέτοια. Έχουμε ωραία σχόλια στο βίντεο με την Ταρτάρια. Από μία κυρία που λέγεται Ρίτα Μαραπίδου, αν το λέω καλά. Για να μπω λίγο παρένθεση και στο live chat να δω τι γίνεται, ποιοι είστε μέσα. Λοιπόν, Στράτιος Παπάς είπαμε. Σίντι, γεια σου. Καλώς την και τη Σίντι. Ναι, καλά βλέπω. Σίντι, ωραία. Λοιπόν, ο Ευστράτιος Παπάς θα φάει αποκλεισμό για 24 ώρες. Πολλά ρωτάς. Ο Βαγγέλης Κόβιος, δεν ψηφίζω γιατί μου αρέσουν όλα. Βάλε ένα, ποιος αρέσει. Μαρία ΚΣ 84. Ωραία. Καλησπέρα. Λοιπόν, πάμε με το σχόλιο της Ρίτας Μαραπίδου. Αυτή η εικόνα με τους διπλούς κύονες είναι άλλης νοοτροπίας και συμφωνώ. Και σαν απόδειξη είναι ο μητερός κύονας στα δεξιά της φωτογραφίας ο Οβελίσκος. Είναι 2 διαφορετικές νοοτροπίες της αρχαιότητας, και είναι δημιουργήματα αυτών στους οποίους ο Δίας χάρισε το πλανήτη μας για 100 μεγάλους ενιαυτούς. 100. Από τότε που αυτοί εγκατέλειψαν τον πλανήτη, αναγκαστικά δημιουργηθήκαμε εμείς οι Έλληνες δωρείς, καθώς και τα άλλα γέννη των ανθρώπων, στις αρχές του αστερισμού του κρυού. Βάζω μια καρδιά. Γεια σου Σάκη Μουλτσίδη. Καλησπέρα στη Μυτιλήνη μας. Το λέω καλά, ωραία. Βάζω μια καρδιά, αλλά με έστειλες λίγο αυτό με τους 100 μεγάλους ενιαυτούς. Δηλαδή πόση διάρκεια έχουν όλα αυτά. Ενώ η Ρούλα Παπαμιχαήλ λέει, απλώς κάλυψαν πολλά τμήματα των εξαίσιων αρχαιοελληνικού τύπου. Βλέπετε που ο κόσμος έχει μυαλό και τα καταλαβαίνει. Με ευτελή υλικά την περίοδο της έκθεσης για να ξεγελάσουν τους επισκέπτες και αργότερα όλον τον κόσμο και τα εμφάνισαν δικά τους ή ως δικά τους. Έβγαλε ήλιο. Και διάφορα τμήματα τα αφαίρεσαν και τα πρόσθεσαν κάπου αλλού. Γνώριζαν πολύ καλά την αξία τους για να τα καταστρέψουν ολοκληρωτικά και όμως το έκαναν. Το έκαναν. Τα κάψαν και τα κατέστρεψαν. Διότι εκεί πήγαν να μείνουν και να απολαμβάνουν την ομορφιά που δεν τους ανήκε. Αυτή η τακτική είναι στο DNA τους. Ναι. Κάποιος ρώτησε για ποιο λόγο δεν τα κατέστρεψαν όλα. Έπρεπε να είχαν κάτι για να δουλέψουν πάνω σε κάτι άλλο. Δεν γινότανε. Βλαδίμηρος Γαργαλατσίδης. Καλησπέρα, λέτε με τον από Γερμανία. Γεια σου Βλαδίμηρε, τι κάνεις και πώς είσαι. Ποιος άλλος? Κάνκρι Πρασέπε, τα λέω καλά. Καμιά ιδέα γιατί όλα τα κτίρια της Ταρτάρια έχουν κόκκινα τούβλα? Όχι όλα. Πολλά έχουν δουλεμένη σμιλεμένη πέτρα, έτσι. Και πολύ βαριά πέτρα. Παιδιά, βλέπετε πολύ το φως πίσω μου, δεν φταίω εγώ. Μόλις έβγαλε ήλιο και αναγκαστικά θα μπώνει. Δεν μπορώ να σηκωθώ και να κάνω καραγκιόζηλικια. Αυτό με τα τούβλα, κάποιος κάτι είχε πει κάποια στιγμή ότι ίσως το κάνανε και για διάφορους ενεργειακούς λόγους. Γεια σου Ελευθερία, τους οποίους δεν τους ξέρω. Συνεχίζω. Ο χάρτης λέει μεγάλη Ταρτάρια. Συνήθως θα υπάρχει και η μικρή. Πάλι ο Σελίμ. Νομίζω πως το λέγανε αυτό για την περιοχή που σήμερα είναι η Ρωσία. Εντάξει, Grande Tartary, γιατί είχαν κατακτήσει πολύ μεγάλο μέρος του τότε γνωστού κόσμου. Πάλι ο Σελίμ. Η Ταρτάρια συνδέεται με πύριρες και επίπεδη γη. Λέει, αυτό δεν το ξέρω.
Η Μαρία Παπαγεωργίου λέει: είναι φανερό ότι επιζητούν την λύθη. Την λύθη, δηλαδή να ξεχάσουμε. Για να συνεχίσουμε. Κάποια σχόλια εδώ για την Ειρήνη. Εύβοια λόγος, το λέω καλά. Ωραία. Οι Κύονες είναι κορινθιακού τύπου. Το σχολίασα στο βίντεο. Γιατί εμένα αυτό μου φαίνονταν. Ότι οι Κύονες αυτοί είναι κορινθιακού τύπου. Αυτό μου βγάζει. Λοιπόν, ειδικά πάνω όσο προχωράς και ομορφαίνει. Και άλλο σχόλιο πάλι. Μάλλον μας δουλεύουν. Ακόμα και εγώ το βλέπω. Η Μαρία Αθανασάκη λέει: Γιάννη μου, οι εκπομπές σου η μία καλύτερη από την άλλη. 1000 μπράβο. Να σε καλά. Μαρία Παπαγεωργίου πάλι, που να ξέρουν, η μνήμη έσβησε και εκεί στόχευε η καταστροφή τους. Κάποιοι ήθελαν και επέβαλαν αυτό. Και μην ξεχνάτε ότι λίγα χρόνια μετά είχαμε και εμείς την Μικρασιατική Συμφορά. Μετά είχαμε την εξορία ουσιαστικά των Ελλήνων από την πόλη. Όταν λέω πόλη εννοώ την Κωνσταντινούπολη. Οπότε όλα αυτά δεν μπορούν να είναι τυχαία. What the fuck. Ειδικά για την πόλη, που έχω κάνει ένα βίντεο, το οποίο το έχω κλείσει πλέον και είναι μόνο διαθέσιμο στα μέλη, όπου μιλούσα για τους διονυσιακούς τεχνίτες, Άστο, πάμε αλλού. Μαρία Λαγού, ή Λαγού. Η επιτομή του κάλους της αρμονίας, του χρυσού αριθμού φι, του ολολάμποντος λευκού μαρμάρου. Φωνάζουν ότι είναι ελληνικά. Είπαμε, μιλάνε και οι πέτρες. Τυχαία παροιμία. Τυχαία παροιμία. Μιλάνε και οι πέτρες. Τι λέτε. Καθόλου. Μις Άνεσης έγραψε ένα σχόλιο πριν από 7 ώρες. Η αποκάλυψη του Ιωάννη, λέει. Ζούμε στον καιρό των αποκαλύψεων. Για μένα το λέει προφανώς. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Τέλεια. Ο Πίτερ Γκλεζέλης λέει ότι αυτά που λέω εγώ για τον χριστιανισμό τα διαδίδει και αυτός, έτσι, και με τους Ρωμιούς και όλα αυτά, αλλά δεν βγάζει άκρη. Ούτε και αυτός. Και λέει πιο κάτω: γι' αυτό λέει ότι τα χτίσανε με λινάτσα, με γύψο, κοκακόλα, που ηρωνεύομαι και εγώ στο βίντεο, και χαρτοπετσέτες. Όσον αφορά, λέει, το Carbon 14, την χρονολόγηση μέσω άνθρακα, δεν είναι ότι εννοώ, λέει, τις πέτρες ή τα μάρμαρα, αλλά τα ψεύτικα υλικά όπως χαρτί, νήμα, σπάγκος, λινάτσα. Αυτά μπορούν, νομίζω, κάποια από αυτά να χρονολογηθούν. Τα άλλα δεν μπορούν γιατί είναι πέτρες. Υπάρχει μια μέθοδος κάπως την έχουν ονομάσει, όπου μπορείς να βγάλεις μια ψιλοάκρη. Νομίζω πως είχαν σκοπό να τη χρησιμοποιήσουν στην πυραμίδα του Ελληνικού ή στο Λιγούριο, που είναι. Αλλά δεν βγάλανε άκρη. Δεν βγάλανε άκρη. Εντάξει. Φωτομετρία, ακριβώς. Αλλά δεν βγάλανε άκρη, παιδιά. Συνεχίσουμε. Εν τω μεταξύ, κάποιοι που λένε ότι είναι γύψος πορσελάνη, θα σας δείξω γνήσια αγάλματα με γύψο και πορσελάνη και πώς είναι, ειδικά με γύψο, τα ψεύτικα. Τέτοια ψεύτικα αγάλματα με γύψο βάζουνε, και το ξέρουν πολύ καλά αυτό, οι Έλληνες ιδιοκτήτες που έχουν γυράδικα στη Γερμανία. Για πείτε τους λίγο να σας στείλουν φωτογραφία γύψινα. Τα αγάλματα που δείχνουμε στο βίντεο που αναφέρομαι
ταρτάρια αποδείξεις ότι σας είπαν ψέματα, δεν υπάρχει περίπτωση ούτε μία στο δισεκατομμύριο να είναι γύψινα. Όπως και οι κύονες, όπως και οι κολόνες, όπως και τα κτίσματα. Γιατί? Η απάντηση είναι απλή. Γιατί στέκονται μέχρι σήμερα ακόμα εκεί και δεν έχουν πέσει και δεν έχουν γύψο ούτε στόκο. Στόκοι είναι αυτοί που τα πιστεύουν και στόκοι είναι αυτοί που τα λένε στον κόσμο για να τα πιστέψει. Έτσι. Προτείνω να πάει κάποιος από κοντά, τώρα κιόλας, στο Σαν Φρανσίσκο, να μου στείλει βίντεο και εγώ θα το ανεβάσω και να πάει να το κουμπίσει με τα χέρια του. Με τα χέρια του. Σε τι αναφέρομαι? Στο The Palace of Fine Arts, το οποίο στέκεται μέχρι σήμερα ακόμα όρθιο. Για πάτε εσείς που είστε στην Αμερική. Ποιος είναι από το Σαν Φρανσίσκο? Όσοι με βλέπετε από Αμερική και είστε Αμερική, έχετε κάποιον γνωστό να πάει να επισκεφτεί το The Palace of Fine Arts, το παλάτι των καλών τεχνών, στο Σαν Φρανσίσκο, να πάει να μου στείλει βίντεο, θετικέ είμαι εδώ και διαπιστώνω ότι αυτά τα κτίσματα δεν είναι ούτε από σπάγκο, ούτε με σκηνή, ούτε με λινάτσα, ούτε με κάναβη, ούτε με γύψο, ούτε με πορσελάνη που σπάει. Είναι πέτρινα. Όποιος το κάνει, θα ανεβάσω το βίντεο του κατευθείαν. Κατευθείαν, να μου το στείλει και θα το ανεβάσω κατευθείαν στο κανάλι. Εντάξει. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Υπάρχει τώρα ένας, καλά αυτός θέλει, άστο να τον κάνω μπαν. Έχω, λέει, ρίζες, λέει ένας τώρα, τι φάση, από την Κεντρική Ασία. Έχει και ελληνικό όνομα αυτός. Δοκιμάσατε, λέει, να πάρετε τα εδάφη των προγόνων μου και θα σας αφανίσω όλους τους Έλληνες παγκοσμίως. Πρώτον, θα φας απόκρυψη από το κανάλι και μπαν. Και δεύτερον, δεν το λέω. Πάμε παρακάτω. Και άλλη μια απόκρυψη. Άλλος μου λέει ότι δεν είμαι Έλληνας. Επειδή δεν είμαι Ταλιμπάν, δεν είμαι Έλληνας. Γάμισο. Λιάννα Μιχαλακούδη λέει να μοιραστώ κάτι μαζί σας. Βλέπω στο Pinterest πολλά steampunk φώτος, τεχνολογία βικτοριανής εποχής, αλλά δημιουργημένη από AI, δηλαδή ουτοπία, φαντασία. Μήπως όμως, λέει, η AI θέλει να μας δείξει πώς ήταν όντως η τεχνολογία το 1830? Μήπως παρουσιάζει την αλήθεια με τη μορφή μιας καλλιτεχνικής ουτοπίας? Λέω εγώ τώρα. Πρώτον, παίρνεις καρδούλα. Πολύ ωραίο σχόλιο. Δεύτερον, δεν ξέρω. Πραγματικά δεν ξέρω. Γιατί αυτό που ρωτάει τώρα πώς την είπαμε, η Λιάννα Μιχαλακούδη, μου το έχουν ρωτήσει και θέσει και πάρα πολλοί άνθρωποι στο κανάλι. Δεν ξέρω. Για να συνεχίσουμε. Πάλι η Λιάννα, συγγνώμη, Λιάννα Μιχαλακούδη λέει: μα δεν είσαι ο μόνος YouTuber που αναφέρεται στην ταρτάρια. Ήμουν όμως ο πρώτος, να ξέρεις. Έχω δει και άλλα βίντεο σχετικά και μάλιστα να ρωτιέστε τα ίδια πράγματα. Όλοι τρελοί πια? Όχι. Αποκλείεται. Όλοι τρελοί, αποκλείεται. Αλεξάνδρα Μπαλάν, πολύ καλός, μπράβο σου, να είσαι καλά. Για να συνεχίσουμε. Γι' αυτό και τους έχουν καταστρέψει, λέει, επειδή ήταν πολύ προχωρημένοι και μάλλον και ενδεχομένως να κράτησαν και την τεχνολογία τους, δηλαδή να τους κατέκτησαν με κάποιον τρόπο, δεν ξέρουμε πώς. Λοιπόν, και στη συνέχεια πήραν τα κτίρια, πήραν την τεχνολογία τους, έτσι τα οικειοποιήθηκαν και είπαν δικά μας. Λοιπόν,
Ο Κώστας από Duisburg μου έγραψε ένα πάρα πολύ ωραίο σχόλιο. Λέει: In Duisburg, in der Nähe vom Spielcasino, gibt es etwas, was wie der Parthenon aussieht, auch in Düsseldorf, λέει, am Rheinufer. Λέει, στο ύψος, λέει, του καζίνο, λέει, στο Duisburg, υπάρχει, λέει, κάτι που μοιάζει με τον Παρθενώνα. Και κάτι παρόμοιο, λέει, υπάρχει και στο Düsseldorf, έτσι, στις όχθες του Ρήνου. Kann man wahrscheinlich Google, μπορούμε, λέει, να το χτυπήσουμε στο Google. Λέει, was sagst du dazu, Γιάννη? Τι λες γι' αυτό, δηλαδή, λέει, Γιάννη? Wer hat das Brandenburger Tor gebaut? Ποιος έχτισε, λέει, την πύλη του Βραδεμβούργου? Oder ist das nicht original und repräsentativ genug? Λέει, δηλαδή, ποιος έχτισε την πύλη του Βραδεμβούργου και αν όλα αυτά είναι original, χτισμένα από Γερμανούς ή όχι. Εγώ νομίζω, και αυτό που το απαντάω είναι ότι όλα είναι από παλιότερο πολιτισμό. Δεν ξέρω, Κώστα μου, αν ήταν Γερμανοί ή όχι. Δεν θα πάρω όρκο. Δηλαδή, αν ήταν Γερμανοί, μασόνοι, τέκτονες, γερμανικές συντεχνίες, έτσι λέγονταν, του Μεσαίωνα. Γεια σου, Γεωργία μας. Γεια σου, Μαρία Δημητριάδου. Αν ήταν Γερμανοί, τέκτονες, εντάξει, συντεχνίες του Μεσαίωνα. Αυτό που με εντυπωσιάζει είναι πού πήγε αυτή η τέχνη. Δεν μπορεί να εξαφανίστηκε. Έβγαλε φτερά ξαφνικά. Ξέχασε ο κόσμος να χτίζει. Πώς έγινε αυτό? Λοιπόν, πες πά. Για να συνεχίσουμε. Βενέτης Παν λέει, από όλα αυτά που έγιναν στη Συρία, κερδισμένοι πρώτα οι σιωνιστές από όλους αυτούς. Συμφωνώ. Καρδιά. Ένα ωραίο σχόλιο του Γκρέκο Γκέο 85. Δεν ξέρω και αν είμαστε γεννημένοι μαζί το 85, γιατί και εγώ το 85 είμαι. Λέει, γι' αυτό φτιάξανε την εκκλησία εκεί που πέσανε οι δίδυμοι πύργοι του Αγίου Νικολάου. Καρδιά, καρδιά, καρδούλα. Μπράβο. Αναφέρεται φυσικά στο βίντεο μου πάλι για την αρτάρια. Ο George K. Παπαφιλίππου έχει κάνει ένα πολύ ωραίο αλλά μεγάλο σχόλιο. Αξίζει να το διαβάσετε. Στο βίντεο μου τα αρτάρια ο κόσμος άρχισε να αφυπνίζεται. Είναι πολύ μεγάλο. 8-9 σειρές. Και πάρα πολύ τιμητικό και για μένα αυτά που γράφει. Να είσαι καλά. Λέει ότι την αλήθεια δεν τη βγάζουν αυτοί. Κακοπρόσκυλα δηλαδή των ΜΜΕ και όλοι πουλημένοι. Την βγάζουμε λίγοι και εκλεκτοί YouTubers και ότι οι υπόλοιποι ουσιαστικά κάνουν τη δουλειά τους. Να είσαι καλά. Και με διορθώνει ότι δεν διασκεδάζω τον κόσμο, αλλά ότι τους ψυχαγωγώ, και πολύ σωστά, γιατί η διασκέδαση είναι από το σκεδάνιμη και σημαίνει διασκορπίζομαι. Εντάξει, το έχω ψάξει. Λοιπόν, γι' αυτό και λέει ότι δεν μας διασκεδάζεις, δηλαδή δεν μας διαλύεις, έτσι, μας ψυχαγωγείς. Να σε καλά, να σε καλά. Να σε καλά. Ευχαριστώ πολύ για το σχόλιο και του γράφω φυσικά τι τέλειο σχόλιο που ήταν αυτό που διάβασα. Υπάρχει ακόμα ελπίδα. Δεν ξέρω αν το είχε δει, όχι. Ο Αντώνης γράφει, καλησπέρα Γιάννη, εκπληκτική η χθεσινή εκπομπή. Ο Αντώνης ο Πρέμος. Πού είναι το σήμερα το μεταξύ? Μπορεί να δουλεύει το παιδί. Λοιπόν, ανάψω. Καλησπέρα φίλε Γιάννη, να τους μπήκε πριν λίγο. Να και η Γεωργία. Ο Αντουάν Απολτάνος. Καλώς τον. Να και ο Σάκης. Καλησπέρα. Η Λίτσα Ευράχου. Καλησπέρα Λίτσα μας. Η εκπομπή σου χθες ήταν καταπληκτική, λέει η Γεωργία. Και η Φέη λέει, μας επιμορφώνεις θα πρόσθετα. Να σε καλά. Για να συνεχίσουμε. Ένας τώρα που γράφει μια κοτσάνα τρώει μπαν. Πάλι με βρίζει. Πολύ αγαπητέ μας Γιάννη Θητικέ, γιατί ο Κίσιντζερ λέει έτρεφε τόσο μίσος για τους Έλληνες? Μήπως ήξερε κάτι? Λέει η Ιβόνη Γκούτνα.
Ο Κίσιντζερ αφάνισε όλο τον πλανήτη. Εσύ στους Έλληνες κόλλησε συμβόνι. Και αν ήξερε τι να ήξερε για τους Έλληνες. Απάτη είναι η ονομασία Ταρτάρια. Το ξέρουμε αυτό. Το ξέρουμε, το έχουμε θέσει. Το λέει ο Μίστερ Ευάγγελος. Σωστό είναι, πάρε και εσύ μια καρδιά. Το έχουμε πει για ποιο λόγο γίνεται η χρήση αυτή. Δεν θα πλατιάζουμε συνεχώς. Ένα προσθετικό σχόλιο από πάλι. Θα φάει απόκρυψη από το κανάλι. Η Φραντζέσκα λέει ένα πολύ ωραίο σχόλιο. Ευτυχώς πριν 6 μήνες σε ανακάλυψα και τα έχω δει σχεδόν όλα. Εάν δεν είχες αποδείξεις στα λεγόμενά σου, δεν θα σε ακολουθούσα. Γι' αυτό θα σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που με ξύπνησες και να πω σε όσους μπαίνουν και σε βλέπουν, ακολουθήστε τον Γιάννη το θετικό. Είσαι μοναδικός και ό,τι λες τα τεκμηριώνεις. Γι' αυτό εγγραφή και μέλος. Φοβερή. Έχει πάρει μια σειρά από εικονίδια που χρησιμοποιώ. Τα δίδα σπαθιά, διαμάντι, φιλί, το εκατοστάρι που βάζω το λουλούδι, καρδούλα, όλα αυτά φωτιά. Τρομερό το σχόλιο της. Να σε καλά, σε ευχαριστώ πολύ. Μαρία Λαγού, ένα τελευταίο σχόλιο. Θετικέ Ιωάννη. Αν σου απαντήσει έστω και ένας αρχαιολόγος θα γίνει της Karen King, λέει. Όταν ανακάλυψε τον πάπυρο που έδειχνε τον Ιησού ότι είχε σύζυγο τη Μαρία Μαγδαληνή. Κοπτικό είναι αυτό. Την ακολουθώ να ξέρεις Μαρία, την Karen. Όλα τα παρακολουθώ. Όλα. Γι' αυτό και οι χριστιανοί με τρέμουνε. Και γι' αυτό και οι χριστιανοί δεν θέλουν να βλέπουν τα βίντεο μου γιατί τους έχει πάει να στην κολοτσέπη η καρδούλα τους. Παθαίνουν εγκεφαλικά. Μαρία. Δεν πειράζει. Έτσι κι αλλιώς δεν πιστεύουν σε τίποτα οι χριστιανοί. Σε τίποτα. Είναι άθεοι. Οι πιο πολλοί χριστιανοί είναι άθεοι. Πιστεύουν έτσι για να πούνε ότι πιστεύουν κάπου. Όταν τους δίνεις αποδείξεις για τον χριστιανισμό και δεν μπαίνουν να δούνε και κάνει το βίντεο μου 3.000 προβολές, σημαίνει ότι δεν θέλουν να μάθουν τίποτα στα αρχίδια τους. Οπότε αν είναι μία στα αρχίδια τους είναι 10 εμάς στα αρχίδια μας. Γιατί εμείς δεν έχουμε κανένα όφελος να ασχοληθούμε με τον χριστιανισμό πλην να προλάβουμε να μορφώσουμε ανθρώπους να μην πέσουν στην ίδια παγίδα όπως τόσοι και τόσοι άλλοι. Εντάξει. Λοιπόν, και συνεχίζει η Μαρία με το σχόλιο της, να δω αν έχουν μπει κάποιοι άλλοι. Τέλειος Παπαδόπουλος, χαιρετισμούς από το Minden Westfalen, να σε καλά. Δημήτρης Σωτηρόπουλος, γεια σου Δημήτρη. Τόνι Μπαλάμος, τα λες με το όνομά του για αδερφέ, να σε καλά. Στέφανος Ναΐς, γεια σου Στέφανε. Ναι. Τι Harvard, τι Βατικανό, τι Dan Brown λέει και κώδικα Da Vinci, τι Ινστιτούτο Μελέτης Αρχαίου Κόσμου, έγιναν μαλλιά κουβάρια. Φαντάζομαι κάτι τέτοιο θα παιχτεί και εδώ, αλλά γουστάρω να γίνει. Αν και εδώ έχουμε να κάνουμε με πάπυρο ή κάτι τόσο μικρό, εδώ βγάζουν μάτια. Συγγνώμη, αν και εδώ δεν έχουμε να κάνουμε με πάπυρο ή κάτι τόσο μικρό, εδώ βγάζουν μάτια. Δηλαδή, πραγματικά πρέπει να είσαι τυφλός. Αθανάσιος Ρίγανης, τα λέω καλά, ωραία, καλησπέρα. Αυτό είναι. Μιλάνε κυριολεκτικά και οι πέτρες φωνάζουν Ελλάδα. Βλέπετε ότι όλοι οι άνθρωποι που βλέπουν το κανάλι έχουν την ίδια άποψη για όλα αυτά. Τυχαίο είναι. Ο Νάσο Σελ, αν το διαβάζω καλά, έχει πάρει και 6 like το σχόλιο του. Πάρε και με καρδιά από μένα. Γεια σου θετικέ. Έχεις απόλυτο δίκιο. Όλος ο πλανήτης είναι Ελλάδα και σίγουρα υπάρχει με τεράστια γενοκτονία προς τους Έλληνες και ακόμα δεν τη γνωρίζουμε. Και μετά εξαφανίσανε όλα τα στοιχεία. Ακριβώς έτσι είναι. Λοιπόν, ακούστε τώρα στο βίντεο μου ο Ρωμαίος Μεσσίας που προσκυνά σε αγνία σου. Δείτε πώς με σκοτώνουν, με τι επιχειρήματα. Δεν ξέρετε τι λέτε.
Με μάλωσες τώρα και πρέπει να αυτοκτονήσω εγώ τώρα. Έχω στεναχωρηθεί τόσο πολύ δηλαδή με το σχόλιο σε αυτό. Δεν ξέρετε τι λέτε. Τρομερό σχόλιο. Τρομερό. Δεν θα ξαναδιαβάσω ποτέ στη ζωή μου τόσο μεγάλη απόδειξη περί χριστιανοσύνης. Wow. Τέλεια. Πάμε παρακάτω. Κάτσε γιατί πάλι τρολοπαίζει. Sorry παιδιά, είναι από πίσω λοιπόν. Ο Βαγγέλης ρωτάει κάτι για τον Χριστό, αλλά πρέπει ο Βαγγέλης Αλεξανδράτος. Πρέπει να δεις και άλλα πολλά βίντεο, Βαγγέλη, γιατί λέει μία λες ότι υπάρχει, μία δεν υπάρχει ο Χριστός. Τα έχουμε πει αυτά. Για όσους έχετε δει πολλά βίντεο για τον χριστιανισμό, τα έχουμε πει. Καινή Διαθήκη, φανταστικό πρόσωπο. Ιστορία, κάποιο άλλο πρόσωπο. Όποιος και να είναι. Αιγύπτιος μάγος, ο Ελεάζαρος, ο Σίμωνας από την Κυρίνη, ο Σίμωνο μάγος, κάποιος είναι. Κάποιος τέλος πάντων ήταν ο γνήσιος Χριστός. Εντάξει. Ποιος είναι, τα κάψανε όλα. Δύσκολο να το μάθεις. Ή ο Αιγύπτιος μάγος, ή ο Σίμωνας, ή ο Ελεάζαρος. Ο Μεσσίας. Ο Ιησούς των Ευαγγελίων, φανταστικό πρόσωπο. Όταν μου θέτουν λοιπόν κάποιοι φίλοι ερώτημα ότι κάπου το λέω ότι υπάρχει και κάπου δεν υπάρχει, σημαίνει ότι δεν έχουν παρακολουθήσει όλα μου τα βίντεο. Και σίγουρα υπάρχει ακόμα μια θεωρία. Όρεξη να έχεις, την οποία συζητάω με τον φίλο μου τον Γιώργο στο Face, ότι υπάρχει ακόμα ένας που ενδέχεται να ήταν Μεσσίας. Ο King Manu. Πιο πολλά στο μέλλον για αυτό. Να κάντε γραφή. King Manu. Ο βασιλιάς Μάνου. Εντάξει. Και δεν τυχαίο ότι μετά και αυτόν τον έχουν ηρωνευτεί και βάζουν δίθεν προφητεία για κάποιον Εμμανουήλ. Εντάξει. Εμμανουήλ. Οπότε μην αγχώνεστε. Καταλαβαίνω δηλαδή από τα σχόλια μερικών κατευθείαν για ποιο λόγο κάποιοι γράφουν κάτι. Τι λέει άλλο σχόλιο? Ο Στέλιος Γιαννουλάκος έγραψε ένα σχόλιο για την Ταρτάρια. Ακούστε λίγο. Εντυπωσιακό. Εδώ ξαφνικά ξεκίνησα ξανά την μελισσοκομεία 1767 γιατί υπάρχει κενό από τον Σοκράτη. Γιατί? Πάρε ένα like. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Αυτό θα ήθελα. Ο Στέλιος είναι εγγεγραμμένος εδώ και περίπου 9 μήνες στο κανάλι. Μελισσοκομεία 1767. Υπάρχει κενό, λέει, από τον Σοκράτη. Γιατί? Κάτι θέλει εδώ τώρα ο φίλος να πει. Μακάρι να τον είχα ζωντανά, να μπορούσα να τον ρωτήσω τι είναι αυτό τώρα. Κάτι τώρα αυτός κάτι έχει βρει. Η Φέη γράφει ο Ίζας Μάνου. Ακριβώς αυτός είναι. Για τον Ιησού Χριστό, ο Ίζας Μάνου, ο βασιλιάς από την Έδεσα. Περιμένουμε εκπομπή θετικέ. Το πιασε η Φέη. Αυτός είναι. Ο Ίζας Μάνου. Γι' αυτό και οι Άραβες σήμερα τον Ιησού τον λένε Ίσα. Ίσα. Λοιπόν, τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ίζα Μάνου. Εντάξει. Τα αναφέρουν πολλοί σχολαστικοί και πολλοί καθηγητές. Εντάξει. Τα αναφέρουν όλα αυτά. Αλλά ποιος θα κάτσει από τους Έλληνες εδώ τους καθηγητές να τα βγάλει αυτά στη φόρα? Δεν τους συμφέρει τίποτα από όλα αυτά, παιδιά. Τίποτα. Μπράβο, το έχεις φίλε μου Γιάννη. Λίνα Μουζαμπελιού. Ο Σωτήρης Δημητρίου λέει: αν αυτός ο κόσμος αφυπνιστεί, το βλέπω και εγώ Σωτήρη να ξέρεις από τα views που κάνω, εγώ θα γίνω, λέει, ο Παπας της Ρώμης. Τίποτα ουσιαστικό, λέει, έχουμε κενό. Έτσι ακριβώς είναι. Μόνο τέτοια, λέει, πυραμίδες παντού, λέει πάλι ο Στέλιος ο Γιαννουλάκος. Το στρόγγυλο, λέει, σε άλλο βίντεο, είναι ρολόι και έχει κάνει λάθος, μετεωρολογικό σταθμός που μετράει τους ανέμους, ταχύτητα και κατεύθυνση. Στο βίντεο μου για την Ταρτάρια. Πάρε μια καρδούλα. Εδώ ο Μπάιρον έκλεψε την Ακρόπολη γιατί ήταν απόγονος ακτίνων που έφτιαξαν την Ακρόπολη. Δεν το καταλάβατε αυτό. Εδώ ο Μπάιρον, τον Λόρδο λέει. Ο Μπάιρον, εγώ νομίζω ότι ο Έλγιν τα έκλεψε τα.
γλυπτά. Ο Μπάιρον, ο Έλγιν. Γιατί ήταν απόγονος, λέει, ακτίνων. Μήπως ήθελε να πει εκείνων που έφτιαξαν την Ακρόπολη. Μάλλον. Τι παίζει εδώ. Λοιπόν, Βαγγέλης Αλεξανδράτος, για το βίντεο μου, ο Χριστός δεν ήταν ιστορικό πρόσωπο. Μακράν, το καλύτερο σου βίντεο δεν υπήρχε, ούτε θα υπάρξει. Προφανώς. Προφανώς και δεν πρόκειται να υπάρξει, έτσι, γιατί τα έχουμε πει αυτά. Τα έχουμε πει. Λοιπόν, η Αλκμίνη μας. Πού είσαι Αλκμίνη? Θέλω να δώσω λίγο παρακάτω σκέψη. Ποιος κάνει το reset? Με ποιον τρόπο? Εντός ή εκτός φάσματος, πάρε καρδιά. Λένε όλοι οι επικυρίαρχοι. Ποιοι είναι αυτοί? Και εγώ τα ίδια λέω, να ξέρεις, Αλκμίνη. Αλλά το σημαντικότερο όλων, με ποιο δικαίωμα ο φιλοξενούμενος δεν ενημερώνει τον ιδιοκτήτη? Κάτι θες να πεις τώρα εσύ εδώ? Κάτι συμπαντικό είναι αυτό τώρα. Πολύ φευγάτο. Λοιπόν. Η Μαργαρίτα Σαντόλης λέει και έχει πάρει 7 like. Οι αρχαίοι Έλληνες είχαν πάει στην αρχαιότητα στην Αμερική. Αυτό το έχω πει εγώ 100% de facto guarantee. Ο Νοό το λέει πιο κάτω. Κίονες πάλι. Σχολιάζει συνεχώς στα βίντεο απάνωτα. Η Άννα Βεζετζάκης. Συγγνώμη. Ανέζη. Με έχει μπερδέψει τώρα εσύ. Ζήνη Βερτσάκης. Θέλω να μου πεις το όνομά σου. Ανεζήνη Βερτσάκης. Προσπαθώ να γιατί σας έχω πει, όταν βάζετε ξένα ονόματα μπερδεύομαι. Λοιπόν, λέει να δούμε και τι άλλα στοιχεία θα προκύψουν από την εξέταση και άλλων αμερικανικών εκθέσεων στη συνέχεια. Αφού ξέρεις ότι τα έχω δει όλα ήδη. Ήδη τα έχω ψάξει. Και Σικάγκο και Σαν Λούις. Τα έχω δει όλα. Απλά σιγά σιγά σας προετοιμάζω. Για να μην είναι μερικοί ότι φαίνεται ξεκάθαρα, όπως μου έγραψε χθες ένας κύριος, ξεκάθαρα ότι έχουν γίνει με σκαλοσιές σίγουρα. Το έμβατα. Σίγουρα. Μινάς Πατεράκης. Ακούστε λίγο τι σχόλιο έκανε. Μία απορία έχω. Πώς μπορέσανε αυτοί οι υπανάπτυκτοι να εξαφανίσουν έναν τόσο πολύ προηγμένο πολιτισμό? Μπράβο σου, Μινά. Μπράβο σου. Που σημαίνει, Μινά, ότι έχεις πιάσει το νόημα. Γι' αυτό χτυπιέμαι σαν τρελός. Στα βίντεο μου για την Ταρτάρια. Πώς μπορέσανε να καταστρέψουν έναν τόσο προηγμένο πολιτισμό? Προφανώς ή αυτοκαταστράφηκαν ή με πόλεμο ή με τεράστια πλημμύρα, καταστροφή φυσική. Τεράστια. Κρατήστε το αυτό. Έχω έναν άσο στο μανίκι. Δεν θα σας αρέσει όμως καθόλου αυτό που θα ακούσετε κάποια στιγμή στο μέλλον. Καθόλου. Ο Κίτσο Κλής του απαντάει δύο τα ενδεχόμενα. Ο νικητής ή κατήχε τεχνολογία ίδια ή καλύτερη ή η δουλειά έγινε με βοήθεια από μέσα. Επιτέλους αρχίζουμε και μιλάμε μεταξύ μας και ο κόσμος κάνει διάλογο, αντίλογο, διάλογο και μιλάμε και το ψάχνουμε. Αυτό ήθελα εγώ να κάνω στο κανάλι. Αυτό ήθελα. Να διαβάζω σχόλια του κόσμου, ο οποίος αρχίζει και ψάχνεται. Λοιπόν, Ευρυπίδης Μαχαιρίδης, θετικέ, κάψε την άγνοια, υπέροχα βιντεάκια, το σκοτάδι της θρησκείας να σβήσει και ο Έλληνας μπορεί να τα ξαναφτιάξει. Μακάρι. Όταν από μικρό σε βάζουν στο μονοπάτι αυτό, δύσκολα να ξεκολλήσουν, λέει ο Τόνι. Έτσι είναι. Προσπαθήστε, θερμή παράκληση, να μην μου γράφετε με γκρίκλις, μου στραβώνουν τα μάτια, δεν μπορώ να διαβάσω σχόλια και
Άντε μια πρόταση 2. Ολόκληρο κείμενο κατεβατό δεν πρόκειται να το διαβάσω όσο και να σας αγαπάω μερικούς. Λοιπόν, για να συνεχίσουμε. Αυτές τις μέρες κάνουν επισκευή τον τρούλο της Αγίας Σοφιάς. Λέει, πώς γίνεται αυτό? Λέει ένας Νίκο Κάκο. Γίνεται γιατί σήμερα έχουμε σκαλοσιές, γερανούς, φορτηγά, μεταφέρουν και πάλι σήμερα δεν μπορούν να φτιάξουν μεγαλυθικά έργα π.χ. 30 τόνων, εδώ δεν μπορούν να κάνουν 10 τόνων πέτρες να σηκώσουν. Για φαντάσου λίγο, φίλε μου, τι έπαιζε παλιά. Λοιπόν, αυτά όλα έχουν αρχαία ελληνική αρχιτεκτονική. Πάλι για το βίντεο μου με την αυτάρια. Αποκλείεται να τα έφτιαξαν καουμπόιδες και Ινδιάνοι. Πράγματι είναι όλο πολύ περίεργο, λέει η Παρασκευή Χας Γεωργάκη. Αν διαβάζω σωστά το όνομα, το nickname. Τι γίνεται εδώ, ρε παιδιά? Λοιπόν, η Μαργαρίτα από τη απαντάει. Οι Ινδιάνοι έχουν δημιουργήσει μνημεία, οι καουμπόιδες γενοκτονίες και πιστολίδια. Λοιπόν, παρακάτω γράφει και ο Σελίμ ότι οι Έλληνες πήραν από την Αίγυπτο την ιδέα με τις πυραμίδες και με όλα αυτά. Δεν θα απαντήσω τίποτα. Στο μέλλον αυτά, Σελίμ. Στο μέλλον. Ο Γιώργος Μουρουζίδης λέει, σιγά και μην αφυπνιστεί ο κόσμος. 1 εκατομμύριο ή 10 εκατομμύρια βόδια. Με εξαίρεση πολύ λίγους. Η αλήθεια είναι όμως ότι δεν φταίει ο κόσμος που δεν μπορεί πλέον να σκεφτεί. Έχουν καταστεί χειραγωγούμενοι σε πολύ μεγάλο βαθμό. Φταίνε και δεν φταίνε, Γιώργο. Γιατί ο θετικός γκαρίζει εδώ και πάρα πολλά χρόνια, 5 χρόνια. Αλλά είναι αυτό που λένε μερικοί, ότι δεν υπάρχει περίπτωση κάποιου ανθρώπου να του βγάλεις κάτι στο οποίο πιστεύει, ακόμα και αν του δώσεις τις πιο μεγάλες αποδείξεις. Λοιπόν, όλα ελληνικά. Δυστυχώς, αν δεν έχεις πτυχίο ιστορικού αρχαιολόγου, και να είχα, πάλι θα με λέγανε τρελό. Θα με λέγανε ο αιρετικός ιστορικός, ο αιρετικός αρχαιολόγος. Οπότε τώρα, και θα είχα και τη δουλειά μου, οπότε τώρα που δεν είμαι ιστορικός και αρχαιολόγος, καλύτερα. Τους ταχώνω πιο εύκολα, πιο ωραία. Βαράω κατευθείαν στο κοκαλό και στην καρδιά και πονάνε πιο πολύ έτσι. Γιατί τους λέει αυτός, ρε φίλε, από πού πετάγεται και ξέρει τόσα πολλά? Μαλάκα ψάχνει, τράβα και γάμι σου. Ψάχνει όλη μέρα και δεν φοβάμαι, να πω την αλήθεια. Εντάξει. Και συνεχίζει και τα λοιπά δεν βγαίνουν, είναι λες και το έχουν σαν αρχή. Κάνε εσύ αυτό που κάνεις καλύτερα και άστους να αναρωτιούνται. Εγώ πιστεύω ότι σε βλέπουν, αλλά κάτι τους σταματάει στο να γράψουν. Φοβούνται. Φοβούνται μην τους πουν αιρετικούς αρχαιολόγους, αιρετικούς αρχιτέκτονες και αιρετικούς ιστορικούς. Να ξέρεις. Φοβούνται. Φοβούνται. Και η αλήθεια είναι ότι εγώ κάνω βίντεο τόσα χρόνια και πολλοί άλλοι. Αν θέλουν να με βρούνε οι χριστιανοί να δουν τα βίντεο μου, θα τα βρούνε. Θες να δεις για τα αρτάρια? Θα δεις. Όσο είναι ανοιχτό θα δεις. Δεν πρόλαβες, θα πληρώσεις. Δικό σου είναι το θέμα. Εγώ εδώ είμαι. Εγώ δεν φταίω σε κάτι. Εγώ είμαι εδώ. Κάθε φορά που κάνω εκπομπή για την αρτάρια, τι λέω? 72 ώρες το βίντεο θα είναι δωρεάν, ανοιχτό, προσβάσιμο σε όλους. Μετά κλειδώνει. Το ξέρουν όλοι πλέον. Το έχουν πάρει πλέον γραμμή. Οι δικοί μου που με παρακολουθούν ξέρουν. Έχω 72 ώρες για να δω το βίντεο του. Μετά αυτός είναι τρελός. Βαράει μπιέλες, βαράει κόκκινα, φλάντζες και τα κλειδώνει. Γιατί τα κλειδώνω? Επειδή είμαι κακός? Όχι, φίλε μου. Για να ζορίσω τους Έλληνες, οι οποίοι δεν ζορίζονται με τίποτα οι Έλληνες. Οπότε, αν εσύ δεν ζορίζεις τον κόλο σου, εγώ που γαμιέμαι για να στα δείξω, για πες μου τώρα λίγο. Δηλαδή, είμαι ή δεν είμαι δίκαιος? Εσύ που, όχι εσύ που με βλέπεις τώρα, εσύ που αράζεις τον καναπέ σου και την ξύνεις και δεν σε νοιάζει που εγώ 2 ώρες κάνω εκπομπή. Θα σε χαρίσω εσένα? Δεν υπάρχει περίπτωση. Ούτε στο εκατομμύριο. Γιατί στο ξαναλέω, εγώ γαμιέμαι
για να τα κάνω αυτά όλα. Ξεσκίζομαι, ξεπατώνομαι. Χάνω την ημέρα 8 και 10 ώρες. Θα μπορούσα να βγαίνω, να γουστάρω, να γλεντάω, να ταξιδεύω, να παίζω μπάλα πιο πολύ, να πηγαίνω πιο πολλούς καφέδες, να βλέπω πιο πολύ Netflix, να παίζω όλη μέρα παιχνίδια, να βλέπω Κοσμοτέ μπάλα, Παναθηναϊκό, Γαύρο, ΠΑΟΚ, να γουστάρω. Δεν το κάνω ρε φίλε. Δεν το κάνω. Οπότε αφού δεν το κάνω, θα με συγχωρέσεις, αλλά επειδή εκτιμάω τα παντελόνια μου και τον κόπο μου, ναι, βγαίνω και το λέω σε όλους. Έχεις 72 ώρες να κάνεις like, να δεις το βίντεο και να κάνεις κοινοποίηση όπου γουστάρεις. Από εκεί και πέρα, it's on you. Εντάξει. Not on me. Να μην τα δει ο κόσμος, Γεωργία, το ξαναλέω, ή έχουν 72 ώρες για να τα δουν. Εντάξει. Να μην τα δουν. Να μην τα δουν. Εγώ εδώ είμαι. Ξέρουν που είμαι, ξέρουν ποιος είμαι, ξέρουν τι βίντεο κάνω. Με ξέρουν τόσα χρόνια, με έχουν πάρει γραμμή. Δεν θέλουν. Στα αρχίδια μου και εμένα. Τόσο απλό είναι. Είμαι σκληρός, αλλά είμαι δίκαιος με όλους. Αν δεν είμαι έτσι, όπως είμαι τώρα, αν δεν είμαι έτσι, όπως είμαι, δεν θα είμαι και έξω έτσι. Δεν θα είμαι. Δεν θα ήμουν και έξω. Γιατί όπως είμαι εδώ μέσα δίκαιος και πονάω τον εαυτό μου αυτό που κάνω και κάνω εκπομπές 2 ώρες και 3 ώρες, έτσι είμαι και έξω. Σέβομαι πρώτα απ' όλα τον εαυτό μου. Αυτό έχω μάθει εγώ. Αν δεν σεβαστεί ο θετικός τον θετικό και τον κόπο του, ο ξένος θα με πατήσει. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μιτσάρα 7 βάτος που μόλις έφαγες μπαν. Αυτά. Νομίζω πως είπαμε πάρα πολλά σήμερα. Πάρα πολλά σχόλια συνδρομητών. Εύχομαι να σας άρεσε αυτή η εκπομπή. Μίλησαμε για πάρα πολλά πράγματα. Όποιος θέλει, Γεωργία μου και λοιποί φίλοι, να ανέβει μαζί μας τον δρόμο για τον Όλυμπο, καθοδόν λοιπόν για τον Όλυμπο, auf dem Weg zum Olymp, on the road to Mount Olympus, μπορεί να μας ακολουθήσει. Όποιος δεν μπορεί, στα αρχίδια μας. Τόσο απλά είναι τα πράγματα. Δεν θες να ανέβεις στο βαγόνι, μείνε πίσω. Θες να ανέβεις στο βαγόνι, υπάρχουν 800 βίντεο να σου ανοίξουν τα μάτια. Για θέματα υγείας, για θέματα διατροφής, για θέματα αρχαιολογίας, για θέματα αρχαίας Ελλάδας, για θέματα χριστιανισμού, για θέματα επικαιρότητας. Ανασνά μου που λένε και οι Τούρκοι, για τα πάντα. Δεν σ' αρέσει, στα αρχίδια μου. Σ' αρέσει, ακολουθείς. Τόσο απλά είναι. Όλοι οι υπόλοιποι δεν υπάρχουν για μένα. Για μένα υπάρχουν μόνο αυτοί που με βλέπουν, αυτοί που με ακολουθούν, αυτοί που με στηρίζουν και αυτοί που με αγαπάνε όπως ακριβώς είμαι. Όπως ακριβώς είμαι. Χωρίς μοντάζ, χωρίς πουστριλίκια, χωρίς κομμένες σκηνές. Αυτός. Φιλιά σε όλους. Τσάου.